Στην τελική ευθεία έρχεται πλέον η διαδικασία συγκρότησης των ψηφοδελτίων για τις δημοτικές εκλογές από τους νυν αλλά και τους επίδοξους δημάρχους σε ολόκληρη τη Δυτική Μακεδονία. Την αισιοδοξία τους για τα ψηφοδέλτια αλλά και για το αποτέλεσμα των εκλογών εξέφρασαν μιλώντας στους δημοσιογράφους η δήμαρχος Εορδέας Παρασκευή Βρυζίδου, ο δήμαρχος Σερβίων Βελβεντού Βασίλης Κωνσταντόπουλος αλλά και η δήμαρχος Βοϊού Παναγιώτα Αρφανίδου. Το ψηφοδέλτιο έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν πάντοτε περιθώρια για να προσθεθούν και κάποια άλλα άτομα και τα ονόματα βέβαια μέσα από τις συνεργασίες, τις συζητήσεις, τις επαφές με τους πολίτες σχεδόν είναι γνωστά τα περισσότερα. Επίσημα θα ανακοινωθούν, θεωρώ, προς το τέλος του μήνα, αρχές του άλλου μήνα. Η ετοιμότητα στο ψηφοδέλτιο σχεδόν έχει ολοκληρωθεί. Οι ανακοινώσεις όμως θα γίνουν προς το τέλος του μήνα, αρχές Απρίλη. Γιατί ακόμη δεν τα διαδικαστικά δεν έχει αρχίσει επίσημα η περίοδος των εκλογών, πρέπει να οριστεί η προεκλογική περίοδος και να αρχίσουν οι ανακοινώσεις με την επισημότητα που ορίζεται από τον Καλλικρατικό Νόμο. Το ψηφοδέλτιο απαρτίζεται από όλους τους παλιούς εκλεγμένους. Ρωτήθηκαν βεβαίως οι παλιοί υποψήφοι που είχαν προτεραιότητα και βεβαίως εμπλουτίστηκε και με νέους ανθρώπους. Είναι όπως είναι γνωστό και το γνωρίζουν οι πολίτες στο Δήμο Σερβίων Βελβεντού, είναι πολύ παραταξιακό. Συμπεριλαμβάνει ανθρώπους που προέρχονται από όλες τις πολιτικές παρατάξεις, από τη Νέα Δημοκρατία μέχρι και το ΚΚΕ. Και βεβαίως εμείς πιστεύουμε ότι είναι το καλύτερο δυνατό ψηφοδέλτιο που μπορούσαμε να συγκροτήσουμε. Σήμερα συγκαλείται για πρώτη φορά το ψηφοδέλτιο, το κεντρικό ψηφοδέλτιο, προκειμένου να συζητήσουμε οργανωτικά θέματα. Είναι σχεδόν έτοιμο. Λείπουν συγκεκριμένα άτομα, όχι λείπουν, απλά δεν έχουμε φιξάρει, αν θέλετε, τα τελευταία άτομα σε τοπικά συμβούλια, για να έχουμε τη δυνατότητα τελευταία στιγμή να κάνουμε κινήσεις.